Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα έχουμε την χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε μαζί μας μια δημοφιλής σχεδιάστρια και στιλίστρια και make-up artist, την Κρίστα Βέρτα, η οποία ήρθε απόψε μαζί μας. Και θέλω να μας συγχαρούμε για τα υπέροχα και πρωτότυπα έργα της. Πες μας, πού αντλείς αυτές τις υπέροχες και πρωτότυπες ιδέες σου? Αντρέ μου και όλος ο κόσμος που μας παρακολουθεί, τις ιδέες μου για τα ρούχα που χρησιμοποιώ τις αντλώ από την Ελληνική Επανάσταση του 1721, όπου οι Έλληνες προσπαθούσαν να διώξουν τους Ιταλούς από την Ελλάδα. Και όπως ξέρουμε, ο Κολοκοτρώνης με την Μπουμπουλίνα. Μάλιστα. Το τρίβανε το πιπέρι. Ναι. Έτσι, αλλιώς το πνίγανε το κουνέλι, Αντρέ. Το ξέρεις αυτό? Σωστά, Λυκιά. Λοιπόν, θα ήθελα να πω ότι το τελευταίο κομμάτι που θα δούμε αργότερα στην επίδειξη που έχω κάνει φυσικά και ήταν με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Ήσουν εκεί, Αντρέ, σε ευχαριστώ πολύ. Ήμουν εκεί, είναι δικιά μου, ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Τίποτα δεν κάνει. Είναι το λιβάδι. Και το λιβάδι το εμπνεύστηκα πάλι από το 1721 Ελληνική Επανάσταση Ιταλοί-Έλληνες. Όπου είναι το λιβάδι. Το λιβάδι. Το λιβάδι που πολεμούσαν οι Έλληνες. Τώρα, Γλυκιά μου, θα ήθελα μαζί να δούμε τη νέα σου κολεξιόν Άνοιξη, καλοκαίρι, φθινόπωρο, χειμώνας 2010. Να τη δούμε. Να τη δούμε. It's all the same everywhere. Poor people and gangsters, just like us.
σήμερα παρακολουθήσατε την ανοιξιάτικη κολεξιόν της δικής μου φυσικά, του δικού μου οίκου μόδας Κρίστα Πέρτα. Όπως έχετε δει, είχαμε το ωραίο μας το λιβάδι. Το ωραίο μας το λιβάδι, είπαν Big Boat! Πήγαινε που τα μένεις, πάνω τη λιβάδι! Το ωραίο μου το λιβάδι είναι ένα χαριτωμένο μωρό 5 χρονών, το οποίο το ανακάλυψα, έστειλα στην κάμερα, είναι πολύ καλό, ωραίο. Λοιπόν, εντάξει μωρό μου πήγαινε. Λοιπόν, ήθελα πάρα πολύ, μα πάρα... Πίμπο! Φύγε! Φύγε! Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη μητέρα μου, παρακαλώ μητέρα. Μητέρα, όχι μητέρα, πρέπει να εμφανιστείς. Μητέρα. Δεύτερη μητέρα μου. Μπορεί να είναι επειδή είμαι υιοθετημένο παιδί. Δεν γνωρίζω. Ή επειδή έγιναν by accident. Λοιπόν, αυτά είχα να πω. Νόμιζα μικρόφωνο. Παρακαλώ όσοι πιστοί προσέρχεται στον δικό μου οίκο μόδας, Κρίστα Πέρτα. Ευχαριστώ. Πολύ ενδιαφέρουσα η κολεξιόν σου, γλυκιά μου. Το γνωρίζω. Τώρα, θέλω να μας ταξιδέψεις στον κόσμο του θεάματος σου. Μπορείς να μας κάνεις μια κριτική για όλα τα ρούχα σου. Μάλιστα, θα θέλετε να δείτε που κρύψουν μερικά από τα δωμάτια μου. Ωραία. Λοιπόν, τι σου κάνει εντύπωση που μπορώ να σου δείξω? Εμένα εντύπωση βασικά μου έχει κάνει αυτό το top. Αυτό το μπλουζάκι είναι χειροποίητο με κεντυμένους πολύτιμους λίθους στο χέρι φυσικά. Ναι. Έχει πάρα πολύ μεγάλη αξία, είναι και επί χρυσό, βλέπετε εδώ. Το χρυσό το χρώμα, υπάρχει και ασημή. Είναι πάρα πολύ μεγάλης αξίας. Αντιλαμβάνομαι, παιδιά. Και ειδικά αυτό το top με έμπνευσε για να κάνω και την υπόλοιπη μου σειρά. Ναι, καταλαβαίνω πως υπάρχει μία μίξη σε αυτό το top με τις πέτρες μαζί με αυτό το υπέροχο σκισμένο τζιν. Υπάρχει μία ακαταμάχητη έλξη. Αυτό το τζιν, όταν ήμουν μικρή, φορούσα αυτό το τζιν το υπέροχο και έπαιζα ποδόσφαιρο έπαιζα και έπαιζα και το έσχισα και μου έδωσε αυτή την έμπνευση να χρησιμοποιήσω σχισμένα τζιν και όλοι με έχουν αντιγράψει. Καταλαβαίνω, γλυκιά μου. Έχεις point. Λοιπόν, να προχωρήσουμε παρακάτω. Ναι. Εδώ αυτή η φούστα, όπως βλέπουμε, είναι μία φούστα με τούλι, φουρό και το σκοινί είναι, το σκοινί αυτό το έχω βάψει εγώ, αλλά έχω χρησιμοποιήσει και επίκριση αλυσίδα μέσα, όπως βλέπετε. Ναι. Και μπορεί να φορεθεί άνετα όλες τις εποχές του χρόνου. Θα προχωρήσουμε σε μια σειρά από παπούτσια που έχω φτιάξει. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μποτίνι που βλέπουμε είναι ιδιόμορφο. Είναι ατάκουνο για να μην χρειάζεται να βγαίνει. Και βλέπετε ότι το σχέδιο του είναι πάρα πολύ. Και επειδή έχει τρυπούλες μπορεί να φορεθεί και το καλοκαίρι και την άνοιξη. Γι' αυτό η κολεξιόν μου είναι για όλες τις εποχές του χρόνου. Εδώ βλέπουμε, μπορούμε να φορέσουμε αυτό το σανταλάκι με κλάτσα τόρενη. Είναι απίθανος συνδυασμός, Αντρέα, μπορείς να το δοκιμάσεις? Ναι, βέβαια. Λοιπόν, θα προχωρήσω παρακάτω. Από ό,τι βλέπουμε εδώ, υπάρχει και αυτό το παπούτσι που μπορεί να φορεθεί και χειμώνα και καλοκαίρι και φθινόπωρο και άνοιξη. Αυτό δηλαδή φοριέται πολύ με κλάτσες τόρενης. Έτσι. Ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, θα προχωρήσω παρακάτω. Ναι, ορίστε, πάρ' το εκεί, σε παρακαλώ, ευχαριστώ. Λοιπόν, αυτό το παπούτσι είναι peep toe και βλέπουμε ότι και εδώ υπάρχουν πολύτιμοι λίθοι. Ναι. Είναι και αυτοί οι πολύτιμοι λίθοι βαλμένοι πάνω στο παπούτσι χειροποίητοι. Ναι. Τώρα τι είπα? Ναι. Άσχημα. Τέλος πάντων, Ναι. πάμε παρακάτω και βλέπουμε εδώ μία μπότα σε μαύρο. Ωραία μπότα, δεν με ενθουσιάζει τόσο, αλλά αυτή που φοράω εγώ αυτή τη στιγμή δεν βγήκε προς πώληση, βλέπετε.
Μόνο εγώ τις φοράω. Λοιπόν, μεταξύ γλυκιά μου, να σε ευχαριστήσω όχι μόνο για τα παπούτσια, αλλά και για το όλο σύνολο που είναι ειδικά για μένα designed by you. Το ξέρω. Κρίστα μου, για άλλη μια φορά θέλω να σε ευχαριστήσω που ήσουν εδώ απόψε μαζί μας. Ήταν χαρά μου. Και φυσικά να σε συγχαρώ ξανά ακόμη μια φορά. Και, ναι, και για άλλη μια φορά. Ο Τζόρτζιο. Sì, Giorgio. Sì, Και sì. φυσικά για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω No. που ήσουν μαζί μας. Perché? Parlare Ακόμη Sì, sì. το... Maria. Ακόμη θέλω να σου πω ότι στην επόμενη εκπομπή θα είμαστε χαρούμενοι να Sì, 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 Dolce Gabbana. και Sì. τα γλυκιά μας. Sì, sì. Αυτό θα ήταν πολύ Giorgio. ωραίο να σε έχουμε και στην επόμενη εκπομπή μας μαζί μας. Με Θα no, είναι no, Versace, Versace no. πολύ ευχάριστο για μας να σε έχουμε ξανά μαζί μας. Versace è morto, Giorgio. Και τώρα Giorgio. σε ευχαριστώ πολύ γλυκιά μου, αλλά πρέπει να φύγουμε. No, Τελειώνει η εκπομπή, τελειώνει η ώρα μας. Pizza, sì, sì. Ναι, και η ώρα έχει τελειώσει. Che fare? Και Che τώρα tempo fa in Italia? μου δίνει ο σκηνοθέτης το σήμα ότι έχουμε τελειώσει και πρέπει να τελειώσουμε την εκπομπή. Sì, Giorgio. Γι' αυτό κλείνουμε την εκπομπή. Versace è morto. Καλή σας νύχτα κυρίες και κύριοι. No.